Όλοι οι άνθρωποι έχουμε ακριβώς τις ίδιες ανάγκες. Το μόνο που διαφέρει και μας ξεχωρίζει μεταξύ μας είναι η σειρά κατάταξής τους. Επίσης, όλοι κάνουμε περισσότερα για αυτούς που αγαπάμε παρά για εμάς τους ίδιους. Για παράδειγμα, για τους γονείς μας, για τα παιδιά μας και ούτω καθεξής. Καλώς ήρθες στην εκπομπή μου, είμαι η Ειρήνη Κωνσταντάκου και στο σημερινό επεισόδιο θα μιλήσουμε για την αιμοδοσία. Για το πόσο σημαντική και πολύτιμη είναι εφόσον μπορούμε να δώσουμε μέσα από την ψυχή μας, να δώσουμε αυτό το πολύτιμο δώρο ζωής για κάποιους ανθρώπους που το έχουν ανάγκη, κάνοντας μια πράξη με ανιδιοτέλεια, έχοντας δηλαδή το συναίσθημα της προσφοράς και της ευγνωμοσύνης. Πάμε αρχικά να δούμε τι πρέπει να κάνουμε πριν γίνουμε εθελοντές αιμοδότες, πριν την αιμοδοσία. Πρέπει να έχουμε κοιμηθεί ένα καλό 6ωρο με 7ωρο. Πρέπει να έχουμε καταναλώσει ένα πολύ καλό πρωινό. Εάν θες να πάρεις ιδέες, μπορείς να δεις το επεισόδιο για το πρωινό εδώ. Ή αν πάμε λίγο πιο μετά, 4 ώρες πριν τουλάχιστον να έχουμε φάει καλά, να είμαστε πολύ καλά ενυδατωμένοι. Πρέπει να έχουμε καλό αιματοκρίτη, καλή πίεση. Προσοχή εδώ. Όταν λέω καλή πίεση, εννοώ ούτε υπέρταση ούτε υπόταση. Όσοι δεν έχετε δει το επεισόδιο για την υπέρταση, μπορείτε να το δείτε εδώ. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό να μην έχουμε καπνίσει λίγο πριν. Πρέπει να μην έχουμε πάρει κανένα φάρμακο για τουλάχιστον μία εβδομάδα, όπως επίσης να μην είμαστε γρυπωμένοι, συναχωμένοι ή άρρωστοι για τουλάχιστον μία εβδομάδα. Να μην έχουμε έρθει σε επαφή με άτομο το οποίο έχει κάποιο σεξουαλικό μεταδιδόμενο νόσημα. Σημειώνουμε ένα λεπτομερές ιατρικό ιστορικό, φάρμακα, αλλεργίες, αν έχουμε κάνει κάποια ταξίδια στο εξωτερικό. Γράφουμε αν το αίμα πρόκειται για αιμοπετάλεια ή για αιμοδοσία, εάν είναι για δωρεά ή αν είναι για κάποιον συγγενή. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό να μην έχουμε τρυπηθεί. Προσοχή εδώ, ούτε εμβόλια αλλά ούτε και χρήση ναρκωτικών ουσιών. Επίσης, δεν πρέπει να έχουμε εκδορές ή γρατζουνιές ή κάποιο piercing. Όπως θα δείτε στη φωτογραφία, για να σας περιγράψω λίγο τη διαδικασία, σας βάζουν να ξαπλώσετε σε μία καρέκλα η οποία είναι και κλεισμένη με τα πόδια πάνω. Αυτό είναι ο απλός λόγος ότι πρέπει το αίμα να πηγαίνει προς το χέρι για το οποίο θα συνδέσουν ουσιαστικά με το σακουλάκι την αιμοδοσία. Το πρώτο πράγμα που σου ζητάνε είναι λοιπόν να σφίξεις, βλέπουν και τα δύο χέρια ποιο έχει τις καλύτερες φλέβες, σου ζητάνε να σφίξεις τη γροθιά για να βρουν τη φλέβα. Σου ζητάνε να γυρίσεις το βλέμμα σου από την άλλη πλευρά, έτσι ώστε να τρυπήσουν τη βελόνα. Συνδέουν λοιπόν ένα σωληνάκι. Αρχικά σου παίρνουν 2 φιαλίδια, τα οποία προφανώς είναι για να δουν τον αιματοκρίτη, αν έχεις κάποιο νόσημα. Και στη συνέχεια συνδέουν το σακουλάκι, το οποίο είναι πολύ όμορφο σακουλάκι, το οποίο περιέχει ένα υγρό, το οποίο είναι αντιπικτικό υγρό, και καθ' όλη τη διαδικασία της αιμοδοσίας αυτό το σακουλάκι αναδεύεται, κάνει αυτή την κίνηση ουσιαστικά πολύ πιο αργά. Λοιπόν, μόλις λοιπόν το συνδέσεις, σου ζητάνε να ανοιγοκλίνεις τη γροθιά σου για να βοηθήσεις τη ροή του αίματος για να γεμίσει το σακουλάκι. Λοιπόν, η διαδικασία είναι πάρα πολύ εύκολη, διαρκεί μόλις 5 λεπτά. Πραγματικά δηλαδή, εκείνη τη στιγμή όταν σκέφτεσαι το δώρο που κάνεις, πόσο σημαντικό και πολύτιμο είναι να δίνεις 5 λεπτά από το χρόνο σου για να σώσεις μια ζωή, δηλαδή έχεις τη συγκίνησή σου, έχεις αυτή τη χαρά, την ευλογία, την ευδαιμονία, την ευγνωμοσύνη, μέχρι να το καταλάβεις, τσουπ, γέμισε. Εάν είναι η πρώτη φορά που δίνεις αίμα, θα σου πάρουν μόλις 420 ml. Εάν είσαι εθελοντής αιμοδότης, το σακουλάκι γεμίζει με 350 ml. Καθ' όλη τη διάρκεια λοιπόν σε ρωτάνε πώς αισθάνεσαι ή πώς νιώθεις. Μόλις ολοκληρωθεί και γεμίσει το σακουλάκι, αυτό που κάνουν είναι ουσιαστικά κατά τον ίδιο τρόπο σου λένε να πάρεις μια βαθιά ανάσα, σου λένε να αφήσεις ανοιχτή την παλάμη σου, τραβάνε τη βελόνα, σου βάζουν ένα βαμβάκι και σου ζητάνε να το πιέσεις και να σηκώσεις ψηλά το χέρι σου για μερικά λεπτά. Παραμένεις λοιπόν σε κεκλειμένο επίπεδο, εννοώντας στην καρέκλα αυτή που είναι κεκλειμένη, τα πόδια δηλαδή προς τα πάνω. Στο σημείο αυτό να πω ότι καθ' όλη τη διάρκεια της αιμοδοσίας, αλλά και όταν ολοκληρωθεί, δεν σταυρώνεις τα πόδια για κανένα λόγο. Προσπαθείς να παραμείνεις ήσυχος, όχι σαν και εμένα που τραγούδαγα και χόρευα, να τραγουδάς μπορείς, να χορέψεις δεν κάνει. Τι να κάνω, παιδιά, είχε τόσο ωραία μουσική και ήταν τόσο ευχάριστη η διάθεσή μου εκείνη τη στιγμή. Πραγματικά δεν μπορούσα άμα δεν τραγούδαγα. Κατά τη διάρκεια λοιπόν σε ρωτάνε πώς νιώθεις, πώς αισθάνεσαι, αν χρειάζεσαι κάτι, και μετά από άλλα 5 λεπτάκια μπορείς να σηκωθείς. Σου δίνουν, όπως θα δείτε και στις φωτογραφίες, φρυγανιές, χυμό, τυράκι για να πιείς, και ουσιαστικά σε αφήνουν για λίγο, άλλα 5 με 10 λεπτά στην αίθουσα αναμονής για να δουν ότι όλα είναι ok και μετά αποχωρείς.
Σου δίνουν κάποιες οδηγίες όμως για μετά την αιμοδοσία, οι οποίες είναι δεν κάνει να οδηγήσεις για 1 ώρα, να μην πιεις καφέ ή να καπνίσεις για 1-2 ώρες, πρέπει να πιεις πάρα πολλά υγρά, πάρα πολλούς χυμούς, πάρα πολύ καλό φαγητό για εκείνη τη μέρα, δεν επιτρέπεται κανενός είδους άσκηση και το εννοώ γιατί ρώτησα για το περπάτημα και μου είπαν όχι, πρέπει να μείνεις ήσυχο σπίτι σου και να ξεκουραστείς για να ανακάμψεις. Επίσης, δεν το τρίβεις, δεν το πειράζεις, σου έχουν δώσει και ένα τραυμοπλάστο το οποίο το βάζεις μετά από 3 ώρες αφού πας σπίτι σου. Επίσης, δεν κάνει να κάνεις καθόλου δουλειές, να μην σηκώσεις βαριά αντικείμενα, γενικότερα είσαι πάρα πολύ απλός και χαλαρός καθ' όλη τη διάρκεια της υπόλοιπης ημέρας. Προσοχή λοιπόν, καλό είναι να μην πιείτε καθόλου αλκοόλ εκείνη την ημέρα γιατί πιθανόν να νιώσετε ζάλι. Σε περίπτωση ζάλης τώρα πρέπει να ξαπλώσετε και πάλι να βάλετε τα πόδια προς τα πάνω για να νιώσετε καλύτερα. Τώρα, για τους άντρες μπορείτε να δώσετε αίμα 4 φορές το χρόνο, ενώ για τις γυναίκες εξαιτίας της περίοδου μπορούμε να δίνουμε μόνο 3 φορές το χρόνο. Ωστόσο, εάν θες να γίνεις και εσύ αιμοδότης, μπορείς να μπεις στο www.bdr.gr ή να καλέσεις το 215 215 78 65. Παιδιά, δείτε τι ωραίο που το κάνανε. Λοιπόν, και να γίνεις και εσύ εθελοντής αιμοδότης. Έδωσες 5 λεπτά από το χρόνο σου και έσωσες μία ζωή. Έκανες κάτι πάρα πολύ σημαντικό, κάτι πάρα πολύ πολύτιμο, διότι προσέφερες υγεία σε έναν άνθρωπο. Αυτό το συναίσθημα της ευγνωμοσύνης, της χαράς και της ανιδιοτέλειας είναι μοναδικό και ασύλληπτο. Μην περιμένεις να συμβεί κάτι σε κάποιο δικό σου άτομο για να γίνεις εθελοντής αιμοδότης. Εάν είσαι υγιής και πληρείς τις προϋποθέσεις, χάρισε, κάνε αυτό το δώρο τόσο ανώδυνα, τόσο ανέξοδα στην ανθρωπότητα. Γίνε και εσύ εθελοντής αιμοδότης. Πραγματικά, αυτό το συναίσθημα και αυτό το κύμα ευτυχίας και ευδαιμονίας που σε κατακλείζει είναι ασύλληπτο. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε like και share με τους αγαπημένους σου. Αν δεν έχεις εγγραφεί στο κανάλι μου, μπορείς να το κάνεις τώρα και να πατήσεις την καμπανούλα για να ενημερώνεσαι για τα επόμενα επεισόδια. Εάν θες να με ρωτήσεις κάτι, έχεις κάποιο σχόλιο σχετικά με την αιμοδοσία, άφησέ το κάτω από αυτό το βίντεο και θα σου απαντήσω άμεσα. Εάν θέλεις να επικοινωνήσεις μαζί μου, μπορείς να με βρεις εδώ. Τέλος, μπορείς να με ακολουθήσεις σε Facebook, Instagram, LinkedIn και TikTok. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας σε 1 εβδομάδα ακριβώς. Μην λείψει κανείς. Φιλιά πολλά. Γεια σας!